Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τη λευκή μαγεία, είναι η μαγεία με το θρησκευτικό περιτύλιγμα. Αυτό το βλέπουμε στα ξεματιάσματα. Εκεί να δείτε το τι γίνεται. Βλέπει κανείς τις μεθοδίες του διαβόλου και βλέπει και την αφέλεια και την ανοησία των ανθρώπων. Λοιπόν, οι περισσότεροι παρασύρονται σήμερα, ναι, κυρίως πειθόμενοι ότι θα τους λύσει ένα πρόβλημα κάποιος καλός, ακριβώς, που ξέρει να ξεματιάζει ή να λύνει τα μάγια, χωρίς να ξέρουν, και πάνε σε διαφόρους έξω. Βάζουν το κεφάλι στον τορβά με αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς. Λοιπόν, τι γίνεται, ποια είναι η συνήθις διαδικασία, δεν έχει πρωτοτυπία, στο σενάριο είναι δεδομένο. Ζει κανείς εκτός της εκκλησίας, δεν ζει μια συνειδητή εκκλησιαστική ζωή, άρα είναι ατύχιστος, όπως είπαμε, και αθωράκιστος. Κάποιος τον επιβουλεύει τα νιάτα, την ομορφιά του, τον πλούτο του, την καλή του εργασία ή οτιδήποτε άλλο. Ο διάβολος στο βαποράκι μεταφέρει αυτή την ενέργεια, τον βρίσκει τον άλλον να είναι αθωράκιστος και χτυπιέται, ναι, που είναι ευάλωτος, τον χτυπάει και όπως φαίνεται από ό,τι ακούω από αυτά που μου λένε οι εξομολογούμενοι, είναι πολύ οδυνηρή αυτή η εμπειρία. Και τότε, επειδή υπάρχει από τους ειδωλολατρικούς χρόνους αυτή η συνήθεια, να προσφεύγουμε σε κάποιον ο οποίος ξεματιάζει και ξέρει από αυτά τα πράγματα. Λύνει τα μάγια, και χειρότερα μετά. Ναι, ναι. Πηγαίνουμε λοιπόν σε αυτόν, ο οποίος λέει, εδώ είναι η διαφορά της λευκής από τη μαύρη μαγεία. Λέει ένα τροπάριο, για να σου ρίξει στάχτη στα μάτια, μετά λέει και τις μαγικές λέξεις, ρίχνει ή λάδι στο νερό ή αλάτι ή κάτι σκοινιά, χρησιμοποιούν διάφορα μέσα, χασμουριέται φοβερά και επώδυνα και μετά ο άνθρωπος γίνεται περδίκη. Και λέει, ελευθερώθηκα. Πολύ σπουδαίος αυτός ο ξεματιαστής. Καημένε και ταλέπορε άνθρωπε. Ούτε σπουδαίος είναι, ούτε φοβερός είναι, ούτε τίποτα σπουδαίο έφραξε. Απλούστατα. Αυτός σαν μάγος, σαν διάμεσο, επικαλέστηκε το δαιμόνιο το οποίο σε έριξε, το βαποράκι που είπαμε σε έριξε, και το οποίο αναστέλει προσωρινά την ενέργειά του αυτή για να σε έχει στο χέρι. Και την άλλη στιγμή θα σε ξαναρίξει. Και επειδή είδες εντός εισαγωγικών καλό, θα ξανακάνεις το ίδιο και θα έχει στο χέρι. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος καταφεύγει σε αυτά τα πράγματα είναι δεμένος χειροπόδαρα. Είναι δεμένος στον ιστό της αράχνης. Έτσι. Πάτερ μου, τώρα έρχεται το κρίσιμο ερώτημα. Τι θα πρέπει να κάνει κανείς για να απαλλαγεί. Για να μην πάει σε λάθος δρόμο. Μπράβο. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Η βασκανία υπάρχει. Σαν ενέργεια δαιμονική, ασφαλώς. Βεβαίως. Λοιπόν, το πρώτο που θα κάνει είναι να κάνει την προσευχή του. Εάν είναι σε ώρα και ημέρα που δεν μπορεί να πάει να βρει ένα ιερέα να του διαβάσει τη σχετική ευχή, θα κάνει την προσευχή του με ζέση καρδίας και ο Θεός θα τον λυτρώσει. Εάν έχει τη δυνατότητα, θα πάει στην εκκλησία, θα βρει τον ιερέα, θα του πει, Πάτερ μου, θέλω να μου διαβάσετε αυτή την ευχή, θα φορέσει το πετραχύλι ο ιερεύς και θα διαβάσει την ειδική ευχή που υπάρχει στην εκκλησία. Υπάρχει λοιπόν ειδική ευχή. Η οποία διαβάζει μόνο ο ιερεύς με πετραχύλι, όχι ο καθένας. Και όχι η γειτόνισσα. Όχι η γειτόνισσα. Ακριβώς. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ο διάβολος το βάζει στα πόδια. Δηλαδή τρέμει και το σταυρό, τρέμει και το πετραχύλι και το βάζει στα πόδια. Αυτό το λέω συνήθως είναι το 166. Είναι η παροχή πρώτων βοηθειών. Έτσι. Όπου αντιμετωπίζουμε το σύμπτωμα. Βεβαίως, εάν ο άνθρωπος συνεχίσει να ζει, γυρίσει πλευρό και συνεχίσει να ζει ερήμην Χριστού, ο διάβολος φυσικά θα τον επισκεφθεί και πάλι με δική του ευθύνη. Η ριζική θεραπεία ποια είναι, γιατί αυτό είπαμε ήταν το 166. Η ριζική θεραπεία, μετάνοια, εξομολόγησης και εκκλησιαστική ζωή. Τότε θα τα ξεχάσει. Θα ξεχάσει ότι υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Και να τη λέει, να σας διαβάσω ακριβώς ένα κειμενάκι μικρό του γέροντος Πορφυρίου, του Αγίου Γέροντος, που ήταν και πνευματικός μου πατέρας επί χρόνια. Μεγάλη ευλογία. Ο οποίος λέει για το συγκεκριμένο θέμα, η βασκανία είναι πολύ άσχημο πράγμα. Είναι η κακή επίδραση που γίνεται όταν κανείς ζηλέψει και ορεχθεί κάτι ή κάποιον.
Θέλει μεγάλη προσοχή. Η ζήλια κάνει πολύ κακό στον άλλον. Αυτός που βασκαίνει δεν το βάζει καν στο νου του ότι κάνει κακό. Είδατε τι λέει και η Παλαιά Διαθήκη. Βασκανία γάρ φαυλότητος αμαυρεί τα καλά. Όταν όμως ο άλλος, ερχόμαστε στο δεύτερο μέρος τώρα, είναι άνθρωπος του Θεού και εξομολογείται και μεταλαμβάνει και έχει πάνω του το σταυρό, δεν τον πιάνει τίποτα. Όλοι οι δαίμονες να πέσουν πάνω του δεν καταφέρουν τίποτα. Άτο, αυτό που σας είπα. Τα λόγια ενός Άγιου Γέροντα της εποχής μας, που επιβεβαιώνουν αυτά που είπαμε. Που είχατε και τη μεγάλη ευλογία να έχετε πραγματικό. Ακριβώς. Επομένως, και εμείς αν φορούμε το σταυρό κατάσαρκα, πάντοτε το σταυρό και όχι άλλα μαγικά σύμβολα. Διότι τότε αξιουδετερούται η ενέργεια, αφού θέλουμε το διάβολο, είμαστε με το διάβολο. Δεν μπορούμε να είμαστε και με τον Χριστό και με το διάβολο. Ου δυνατέ της δυσί κυρίες δουλεύει, δεν λέει ο Χριστός. Ή το ένα ή το άλλο. Λοιπόν, επίσης, άρα είδαμε πόσο απαράδεκτο και δαιμονικό είναι αυτό το οποίο κάνει πολλοί κόσμος και είδαμε επίσης και ποια είναι τα φάρμακα και ο εκκλησιαστικός τρόπος αντιμετωπίσεως αυτού. Επίσης, δύο λόγια για τον πνευματικό.